Καλησπέρα, καλησπέρα. Άλλο ένα unboxing σήμερα από κάποια πραγματάκια που ήρθαν από Κίνα, από Γαλλία και από Ιαπωνία. Λοιπόν, να τα πάρουμε με τη σειρά τα πράγματα και να ξεκινήσουμε από τους νέους πλάνους της Jigging Pro, μια κινέζικη εταιρεία, η οποία έφτιαξε την απομίμηση ενός κατεργημένου πλάνου της Hayabusa, η οποία φαίνεται πολύ ποιοτική. Η κυκλοφορία αυτή οφείλεται στο φίλο μου τον Παντελή, ο οποίος επικοινώνησε με κάποιες κινέζικες εταιρείες, ζήτησε την παραγωγή του πλάνου. Δύο από αυτές ανταποκρίθηκαν θετικά. Η Jigging Pro έβγαλε το συγκεκριμένο πλάνο πρώτη στα 60, 80 και 100 γραμμάρια. Λοιπόν, οι πλάνοι αυτοί δεν υπήρχαν όταν ήταν αυθεντικοί στα 80 και στα 100 γραμμάρια. Υπήρχαν σε πολύ μεγαλύτερα γραμμάρια, στα 200-250 γραμμάρια, και ήταν για jigging από βάρκα. Λοιπόν, γενικά αυτός ο πλάνος, ο D-Slide, D-Slide τον αναφέρει και η Jigging Pro. Λοιπόν, ήταν ένας πλάνος ο οποίος ήταν πάρα πολύ αποδοτικός, εύκολο στο τζιγκάρισμα, πολύ ποιοτικός και έδινε ψάρια. Εμένα ήταν ο αγαπημένος μου πλάνος και είχα φροντίσει να εφοδιαστώ με αρκετά κομμάτια από τον αυθεντικό. Αυτή εδώ πέρα που βλέπετε είναι εξιντάριδες. Λοιπόν, αυτό είναι ένα από τα χρώματα που κυκλοφόρησε τελευταία πριν καταργηθεί. Εδώ πέρα 60 σαρδέλα, πανέμορφη πλάνη, έχουν δώσει όλων των ειδών τα ψάρια, όλα τα ψάρια το χτυπάνε. Φοβερό σχήμα. Λοιπόν, και εδώ βλέπετε πάλι χρωματισμός, αυτός εδώ πέρα ο ροζ με φωσφορούχο, αυτός εδώ ο ασημί με ζεύρα, ένα από τα χρώματα που βγήκε τελευταία. Λοιπόν, και ασφαλώς εδώ ματωμένη σαρδέλα, ροζ σαρδέλα εδώ και ασημή σαρδέλα φωσφορούχο μάτι εδώ. Ένα από τα σπάνια όμως χρώματα ήταν και αυτό εδώ. Λοιπόν, όπως βλέπετε, πολύ ποιοτικοί πλάνοι, οι οποίοι δυστυχώς σταμάτησε η Hayabusa να τους βγάζει στην κυκλοφορία. Λοιπόν, υπάρχουν στην Ιαπωνία, αλλά υπάρχουν σε πολύ μεγάλα γραμμάρια, δηλαδή 200-250, ακόμα κυκλοφορούν. Λοιπόν, ας ανοίξουμε τώρα το Jigging Pro, να ρίξουμε μια ματιά και να δούμε κάποια πραγματάκια. Λοιπόν, αν τα καταφέρουμε. Λοιπόν, αυτός είναι ο πλάνος, ο κινέζικος, η απομίμηση. Λοιπόν, αυτός ο πλάνος δεν είναι κεντρόβαρος. Αυτός ο πλάνος είναι ελάχιστα οπισθόβαρος. Έχει φοβερή βολή και βλέπετε εδώ το πρίσμα που κάνει κάπως το κέντρο του πλάνου και φεύγουν αυτές οι δύο έδρες, λοιπόν, κατά μήκος. Λοιπόν, πράσινο μάτι έχει διαλέξει να βάλει η Jigging Pro, η οποία Jigging Pro, ο φίλος Παντελής, έστειλε αρκετούς χρωματισμούς, οι οποίοι θα βγουν κάποια στιγμή αργότερα. Λοιπόν, ας δούμε, κάνουμε μία σύγκριση με τον 60, τον πλάνο. Βλέπετε και τις γωνίες που σχηματίζονται. Λοιπόν, είναι ίδιοι. Λοιπόν, φίλος που τους δοκίμασε, έτσι, πραγματικά η πλεύση είναι η ίδια. Όλα τα χρώματα, να πω εδώ, της Jigging Pro είναι UV. Απευθύνονται σε όλων των ειδών τα ψάρια,
Και ασφαλώς λέγεται D-slide, κάνει ένα φοβερό πανέμορφο slide προκαλώντας τα αρπακτικά. Λοιπόν, ας ανοίξουμε και τους άλλους δύο. Αυτός εδώ πέρα είναι ο φωσφορούχος, ο οποίος χρήζει κάποιων βελτιώσεων και έχει επιληφθεί αυτόν ο Παντελής. Ας πούμε εδώ πέρα έχουν βάλει κίτρινο, θα μπορούσε να ήταν μόνο φωσφορούχο, σαν τον εδώ, σαν τον original. Λοιπόν, παρόλα αυτά όμως θα κάνουμε τη δουλειά μας όμορφα και ωραία. Λοιπόν, ας δούμε και τον ασημί. Αυτούς τους πλάνους ειλικρινά ανυπομονώ να τους δοκιμάσω στα 80 γραμμάρια. Στα 60 είχαν αποδώσει και επίσης τους έχω ακόμα δύο κομμάτια μου έχουν μείνει στα 40 από τους αυθεντικούς. Λοιπόν, και έχουμε και για το σπυροκάλαμο εδώ 20 από τα αυθεντικά. Ελπίζω κάποια στιγμή η Vivian Pro να βγάλει και μικρότερα γραμμάρια για να έχουμε αρκετές επιλογές σε πλανάκια στο σπινοκάλαμο όταν το χρησιμοποιούμε. Λοιπόν, ας δούμε και τον ασημί, όλος ασημί, πράσινο μάτι. Λοιπόν, πολύ ωραίος πλάνος, φοβερές ανακλάσεις, UV χρώματα είπαμε. Λοιπόν, αυτά με τους D-slide, τους οποίους πιστεύω πάρα πολύ και ας είναι αντιγραφή. Επίσης να πω εδώ ότι η Jigging Pro έχει βάλει το σύρμα το λεγόμενο που διαπερνά τον πλάνο έτσι ώστε να μην στραβώνουν οι πλάνοι. Αυτό τους καθιστά πάρα πολύ ανθεκτικούς στο αν χτυπήσουν σε πέτρα και στραβώσουν. Λοιπόν, φεύγουμε από εδώ και πάμε Γαλλία. Γαλλία, ένα τεχνητό που κυκλοφορεί αρκετό καιρό τώρα, το Candy Shrimp της Fish. Λοιπόν, ενδιαφέρον τεχνητό, μου έκανε εντύπωση. Μία γαρίδα, ας τη δούμε εδώ, πορτοκαλί, orange fight το χρωματισμός, βλέπετε και εδώ πέρα οι τρέσες. Λοιπόν, με ένα αγκιστράκι εδώ, αρκετά μικρό, το οποίο ασφαλώς απευθύνεται σε λαβράκια εδώ πέρα, δεν ξέρω τι γίνεται. Πώς θα το αφήσουμε έτσι, αυτό έτσι δουλεύει, θα το ψάξω λίγο. Μπορεί να κάνω κάποιες αλλαγές εδώ. Λοιπόν, δεν με πείθει το setup, πώς έχουν βάλει εδώ το single hook αυτό εδώ. Θα το κοιτάξω, παρόλα αυτά όμως αν είδα είναι φοβερό, με μικρά χτυπηματάκια στο βυθό, πιστεύω θα δώσει ψάρια, από εδώ το αρματώνουμε, από εδώ βάζουμε την παραμάνα. Λοιπόν, αλλά το setup εδώ πέρα ψήλο απογοητεύτηκα, θα το αλλάξω. Θα το αλλάξω. Εδώ πέρα βλέπω γίνεται ένα μπλέξιμο με αυτό εδώ πέρα το... δεν ξέρω πώς θα το πω τώρα. Λοιπόν, αυτό εδώ πέρα θα αλλαχθεί. Μπορεί και να το βγάλω εγώ αυτό εδώ, δεν ξέρω. Αλλά πρέπει να κρατήσω. Θα κρατήσω τρέσα ή θα βάλω δικιά μου τρέσα. Θα δούμε πώς θα γίνει. Πάντως φαίνεται αρκετά υποσχόμενο δόλωμα. Η εταιρεία το βγάζει και σε αρκετά μεγάλη γκάμα γραμμαρίων. Αυτό είναι στα 15 γραμμάρια. Ας δούμε, ας δουλέψει αυτό πρώτα με τις τροποποιήσεις που θα του κάνω και βλέπουμε για παραπάνω γραμμάρια. Τώρα θα φύγουμε, θα πάμε Ιαπωνία. Maria Japan Princess MGX, τεχνητά παλιά, πολύ παλιά, τα οποία έχουν εκλείψει από την αγορά, έχει σταματήσει. Αυτά τα έβγαζε η Maria Japan όταν λεγόταν για Μαρία. Λοιπόν, μετά άλλαξε το όνομα σε Maria Japan. Φοβερό τεχνητά για LRF. Αυτό εδώ πέρα είναι στα 7 εκατοστά 5 γραμμάρια. Φοβερή πλεύση, απίστευτο rolling πέφτοντας και η γλώσσα εδώ πέρα πρωτότυπη, ιδανική, βλέπετε, παίρνει πολύ νερό. Τα μάτια πάρα πολύ όμορφα, το κρυκάκι θα φύγει, δεν έχει λόγο ύπαρξης. Έχω ξαναπεί και σε άλλα βίντεο ότι το κρυκάκι είναι ανταλλακτικό κρυκάκι για τις αλλαγές. Δεν αρματώνουμε, βάζουμε την παραμάνα πάνω στο κρυκάκι, το βάζουμε στον κρίκο του τεχνητού,
Αυτό εδώ πέρα είναι σε περίπτωση που σκουριάσει κάποια από τα δύο αυτά εδώ. Το έχουμε ξεκαθαρίσει αυτό ύστερα από επικοινωνία με κάποιες εταιρείες οι οποίες είπαν ακριβώς, έδωσαν ακριβώς την ίδια απάντηση. Λοιπόν, sinking, είπαμε 7 εκατοστά, φοβερό προφίλ. Αυτό αργότερα το τεχνητό αντιγράφηκε από την, πώς τη λένε, δεν μου πάει τώρα στο μυαλό, τη ρώσικη εταιρεία, η οποία βρίσκεται εδώ πέρα στην Ελλάδα, έχει βγάλει τα Arc Mino, λοιπόν, τα οποία και ακόμα κυκλοφορούν, μπορεί να βρείτε σε κάποια καταστήματα. Έχω και από τις απομιμήσεις, είχα παλιότερα και σαν αυτά, αλλά χάθηκαν, τώρα τα ξαναβρήκα. Είναι τρία κομμάτια, οι χρωματισμοί είναι φοβεροί όπως βλέπετε εδώ, με τις αντανακλάσεις, και το design, το σκαλιστό εδώ, είναι πάρα πολύ όμορφα. Λοιπόν, ας δούμε και τους άλλους δύο χρωματισμούς. Εδώ είναι και το άλλο, κόκκινο κέφαλο. Λοιπόν, αυτά θα δουλέψουν σίγουρα, θα δώσουν ψάρια. Princess MGX. Υπάρχουν ακόμα στην ελληνική αγορά, αν τα προλάβετε. Αυτά εδώ υπάρχουν όμως, θα τα βρείτε πολύ πιο σε περισσότερα εκατοστά μήκος και σε περισσότερα γραμμάρια σίγουρα θα βρείτε. Τώρα στα 5 γραμμάρια εδώ είναι αρκετά σπάνια, οπότε βιαστείτε όσοι ενδιαφέρεστε. Λοιπόν, θα δούμε και τον άλλο τελευταίο χρωματισμό. Χρωματισμός ακάκιν, καλαμάρι. Λοιπόν, βλέπετε την λεπτομέρεια και την ποιότητα στα τεχνητά, ειλικρινά σε πιάνει η καρδιά σου, δεν θες να τα ρίξεις στο νερό. Φοβερά και για μπρελό, καν να αφαιρέσουμε τις αλλαγές. Ιδέες δίνω, αλλά πάνω απ' όλα όμως δίνω ψάρια και αξίζει κυριολεκτικά να τα δοκιμάσετε, αν δεν τα έχετε δοκιμάσει. Η ποιότητα είναι φοβερή σε αυτά τα τεχνητά. Και κάτι άλλο, το οποίο δεν είναι συνηθίζεται, είναι made in Japan. Ξέρω αν το βλέπετε εδώ. Made in Japan. Και εδώ, made in Japan. Πάρα πολύ όμορφα, τεχνητά, τα Maria Princess M, Princess Maria GX δηλαδή. Αυτά είναι. Λοιπόν, αυτά στο LRF. Λοιπόν, αυτά για σήμερα φίλοι μου, αυτή ήταν η παρουσίαση. Λοιπόν, να είστε καλά, θα τα πούμε σύντομα σε νέο βίντεο. Γεια σας.